Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας για την πρώτη αγωνιστική των ομίλων του Champions League. Λάτσιο εναντίον του Ολυμπιακού. Ο Ολυμπιακός ταξιδεύει και πάλι στη Ρώμη από το 2007. Για αυτούς που με βλέπετε διαρκώς τα τελευταία χρόνια στο Champions League. Κορυφαία σημασία. Και αυτή η νίκη ανοίγει ως άνοιχτη την πόρτα για την επόμενη φάση το knockout. Και ο Ολυμπιακός θα προσπαθήσει για μία ακόμα φορά, στο πούμε έτσι, μετά το 2010 να πάρει αυτή την πρόκριση για τους 16 της οργάνωσης, για την πρώτη ή για τη δεύτερη θέση. Εδώ είναι η δεκάδα της Λάτσιο λοιπόν, με τον Μπιζάρη κατά τα δοκάρια, ο Ολυμπιακός με τον Ρομπέρτο κατά τα δοκάρια. Πάμε να δούμε λοιπόν στη σέντρα λοιπόν τι θα γίνει σήμερα για αυτό το ενακτήριο παιχνίδι που θα ξεκινήσουν αυτές οι δύο ομάδες. Ο αγώνας αρχίζει με τον Ολυμπιακό να ξεκινάει να πιέζει δυναμικά και ωραία. Ράντι προσπαθεί να περάσει, ωραία κίνηση του Ράντι, τον σταμάτησε ο Σαρίνο, ο Μανιάτης με τη μία θέλει να βρει τον Ντομίγκες και τον βρίσκει ωραία. Πάρα πολύ ωραία κίνηση στην αντεπίθεση με τον Ντομίγκες, να τη φέρνει στο αριστερό. Προσπάθησε αλλά δεν μπόρεσε να αποφύγει τον Βίγια. Μάουρι. Δεν μπόρεσε ο Μάουρι. Λεντέσμα. Το σήκωμα της μπάλας δεν ήταν και ότι καλύτερο. Έγινε όμως το λάθος. Έγινε το σούτ άστοχο. Ευκαιρία για τη Λάτσιο στο 7. Η μπάλα δεν του έκανε το χαρτίρι και έφυγε έξω. Ο Σαλίνο τώρα βρήκε τον Σάμαρη. Όχι, δεν μπόρεσε να αποφύγει και ο Αντρέας Σάμαρης. Ο Ράντι. Η παλιά κατευθείαν. Ο Λαϊτάν τώρα προσπαθεί να πιέσει, δεν μπόρεσε να αποφύγει. Να πιέσει και ο Λαϊτάν μάλλον για να πάρει την μπάλα. Τώρα την μπαίνει όμως. Μπαίνει στην περιοχή, εκτελεί! Έξω η μπάλα στο 11. Μεγάλη ευκαιρία για τον Ολυμπιακό για να καταφέρει να ανοίξει το σκορ στη Ρώμη. Δίας. Ράντι. Η πίεση ψηλά από τον Αντρέα Σάμαρη, ο οποίος δεν μπόρεσε να πάρει τελικά την μπάλα. Βίγια. Ο Μπίλια προσπαθεί να πιέσει. Την μπαίνει ο Μπίλια. Λεντέσμα. Χερνάνες. Η σέντρα του Χερνάνες δεν ήταν και ότι καλύτερο. Δεν ήταν και πολύ καλή αυτή η σέντρα του. Ωραίο το κλέψιμο από το Σάμαρη που δίνει κατευθείαν στον Ντομίγκες. Ο Ντομίγκες τώρα περνάει. Έχει την ευκαιρία τον Ολυμπιακός. Προσπαθεί να μπει στην περιοχή. Πέρασε ο Ντομίγκες. Γκολ! 1-0 Ολυμπιακός. Τσόρι Ντομίγκες. Καταπληκτική κίνηση από τον Τσόρι Ντομίγκες, ο οποίος, κοιτάξτε εδώ πως περνάει τον αντίπαλο goalkeeper και στέλνει την μπάλα στα δίκτυα. Λάτσιο Ολυμπιακός 0-1. «0-1 για τον Ολυμπιακό». Άλλο ένα λάθος τώρα ο Λαϊτάν. Έκανε την τριπλά ο Λαϊτάν, το πλασέ να το μπλοκάρει ο Μπιζάρη. Ευκαιρία για τον Ολυμπιακό στο 24. Ο Μπίλια. Ερνάνες. Μια στιγμή τώρα εδώ για την άμυνα του Ολυμπιακού, πιέζει αρκετά τώρα. Τον πιέζει ο Παπαδόπουλος. Μπίλια. Λεντέσμα έκανε το λάθος. Έχουμε κόρνερ για τη Λάτσιο στο 28. Τελείω ο Λεντέσμα. Εκτελεί στο πρώτο δοκάρι, απομακρύνουν οι παίκτες του Ολυμπιακού. Λεντέσμα. Ερνάνες. Η σέντρα σουτ και μπλοκάρει ο Ρόμπερτο. Ψύχρεμα και σταθερά.
Μια κίνηση καταπληκτική από τον Ντομίνγκες, ο οποίος δεν μπόρεσε να αποφύγει. Ήθελε να αποφύγει τον αντίπαλο του, αλλά δεν μπόρεσε. Λεντέσμα. Η σέντρα του δεν ήταν και πολύ καλή. Τώρα συνεχίζεται το παιχνίδι με τον Ολυμπιακό να βγαίνει στην αντεπίδεση με τον Λαϊτάν. Να περνάει τον αντίπαλο του. Περνάει ο Λαϊτάν. Κάνει ωραία κίνηση. Προσπαθεί να μένει μέσα στα δύο, δεν μπόρεσε όμως να αποφύγει. Προσπάθησε, απλά δεν τα κατάφερε. Μάουρι. Λεντέσμα. Έκανε το λάθος και ο Ντομίνγκες θέλησε να βρει το Σάμαρ, αλλά δεν μπόρεσε να τον βρει. Σαλίνο τώρα. Έκανε και πάλι λάθος ο Σαλίνο. Προσπαθεί να το διορθώσει ο ίδιος. Ανατροπή και φάουλ. Θα δείξει την κίτρινη κάρτα ο διαιτητής στον Σαλίνο. Το φάουλ μες στην περιοχή, κεφαλιά. Η μπάλα έφυγε έξω στο 39. Εδώ ο Ολυμπιακός γλιτώνει από αυτή την κατάσταση που είδαμε μόλις τώρα. Σάμαρης πήγε να κάνει το κοντρόλ, αλλά το έκανε λίγο άτσαλα και έχουμε πλάγιο για τη Λάτσιο. Κλέβει ο Λαϊτάν καθαρά και δεν υπάρχει φάουλ. Ο Λαϊτάν μπαίνει στην περιοχή, ευκαιρία για το 0-2, δεν μπόρεσε να το κάνει. Το σούτ από το Μπουστέρ out. Ευκαιρία για τον Ολυμπιακό να κάνει 2 τα τέρματά του. Πήγε να σκοράρει και ο Πουστέρ και ο Λαϊτάν. Ο Λαϊτάν και πάλι. Έκανε τρίπλα ο Λαϊτάν, το πλασέ, μπλοκάρει ο Μπιζάρη. Στο 44. Ωραία κίνηση από τα αριστερά. Και προσπαθεί να αποφύγει τον Μανιάτη. Όπου να φοβερώσουν τα κόρνερ τελικά από τον Ρομπέρτο, ο οποίος την απέκρουσε. Έχουμε το κόρνερ για την Λάτσιο. Ο Μπίλια τώρα την παίρνει. Η μπαλιά στην περιοχή, λάθος. Ερνάνες. Η σέντρα του, η κεφαλιά στην περιοχή. Λίγο έλειψε. Πέναλτι. Πέναλτι λέει ο διαιτητής. Και κίτρινη κάρτα στον Αβράμο Μαλόπουλο. Ερνάνες απέναντι στον Ρομπέρτο. Θα εκτελέσει. Άου την μπάλα. Παραμένει το 0-1. Μπορεί να έπεσε λάθος ο Ρομπέρτο, αλλά ευτυχώς για τον Ολυμπιακό δεν υπάρχει γκολ από πέναλτι. Τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Πάμε να δούμε τι θα γίνει στο δεύτερο ημίχρονο. Ο Ολυμπιακός γλίτωσε το γκολ από το πέναλτι στα τελευταία λεπτά του ημιχρόνου. Ντομίνγκες κάνει μια εξαιρετική κίνηση τώρα ο Αργεντινός. Ο Ντομίνγκες περνάει στην περιοχή, δεν μπόρεσε να κάνει τις τρίπλες. Δεν μπόρεσε να αποφύγει εκεί την άμυνα της Λάτσιο. Πήγε να κλέψει ο Σάμαρης εκεί που πίεσε ψηλά. Ερνάνες. Λάθος. Ξανακερδίζουν όμως οι παίκτες της Λάτσιο. Πιέζει ο Ντομίνγκες με τον Σάμαρη. Θα υπάρξει φάουλ. Φάουλ για την Λάτσιο. Κίτρινη κάρτα στο Σάμαρη. Εκτελεί το φάουλ καταπληκτικά. Έγινε όμως το λάθος. Μπαίνει στην περιοχή, εκτελεί. Άου την μπάλα στο 54. Θα μπορούσε να κάνει αυτό που ήθελε τώρα η Λάτσιο. Να ισοφαρίσει. Ευτυχώς για τον Ολυμπιακό δεν έβαλε τον γκολ η Λάτσιο. Ο Ολυμπιακός πιέζει. Άντρε Δίας για τον Ράντι. Και πάλι ο Μάουρι. Τον πιέζει ο Λαϊτάν. Ωραία κίνηση από τα αριστερά και προσπαθεί να βγει στην αντεπίδεση. Δεν μπόρεσε να αποφύγει. Όχι, τελικά μπόρεσε και απέφυγε. Το κλέψιμο του Λαϊτάν. Και προσπαθεί να βγει στην κόντρα επίδεση των Ολυμπιακός. Με τον Λαϊτάν να περνάει. Όχι, δεν πέρασε. Και έχουμε πλάγιο για τον Ολυμπιακό. Καταπληκτική κίνηση του Μανιάντε τα αριστερά. Και βλέπει τον Ιμπαγάσα.
Η Μπαγάσα δεν μπόρεσε όμως να αποφύγει. Μπίλια. Εξαιρετική προσπάθεια από τα αριστερά. Πάει να πιέσει ο Μανιάτης με τον Ντομίνγκες. Σφύριγμα. Ίσως είναι πέναλτι αυτό. Όχι, φάουλ είναι. Ο Γερνάνες στην εκτέλεση. Κακό φάουλ από τον Ερνάνες. Και έχουμε την μπάλα να καταλήγει play out. Λάθος από τον Ολαϊτάν. Έκανε τον τάκλινο ο Μανιάτης χωρίς να κερδίσει μπάλα. Και χωρίς να κάνει φάουλ βέβαια. Ο Μπίλια τώρα με τον Ντομίνγκες να πιέζει. Ο Λεντέσμα τον σταμάτησε ο Λετάν. Εξαιρετική άμυνα σήμερα τους παίκτες του Ολυμπιακού. Λεντέσμα. Κάνει ωραία την κίνηση. Παλιά για τον Μάουρι. Ο Μάουρι προσπαθεί να περάσει, δεν μπόρεσε. Και τώρα βγαίνει στην επίθεση ο Ολυμπιακός. Λούλιτς. Πέρασε από τον Σαλίνο. Η σέντρα του στην περιοχή. Κεφαλιά. Κάπου έχει κοντράρει. Και έχουμε... Όχι, τελικά δεν κοντράρει την μπάλα. Αλλά και έφυγε out. Λεντέσμα. Τον κυνηγάω η Μπαγάσα. Με τον Μιγγέλ Τόρες. Μένει στην περιοχή ο Λεντέσμα. Ωραίο το κλέψιμο από τους παίκτες του Ολυμπιακού. Ράντι. Καταπληκτική κίνηση από τα αριστερά που προσπαθεί να πιέσει τώρα ο Ολυμπιακός. Λάθος. Ο Αβραάμ Παπαδόπουλος με τη μία στον Ιμπαγάσα. Περνάει ο Ιμπαγάσα. Όχι, δεν μπόρεσε να αποφύγει. Ήθελε να αποφύγει αλλά δεν τα κατάφερε τελικά. Το 0-1 παραμένει από το πρώτο ημίχρονο με τον γκολ του Τσόρι Ντομίνγκες. Συνεχίζει ο Ολυμπιακός πάντως να πιέζει αρκετά. Η σέντρα στην περιοχή. Αυτό γκολ. 1-1 για τη Λάτσιο. Με αυτό ο Ιμπαγάσα ήθελε να διώξει, αλλά δεν τα κατάφερε, δεν το έκανε το χατήρι. Η μπάλα. Δεν έφταιγε βέβαια εδώ που τα λέμε. Προσπάθησε να διώξει την μπάλα, δεν τα κατάφερε. Από αυτήν εδώ τη σέντρα ήθελε να διώξει εκεί η Μπαγάσα. Δεν ήθελε να βάλει το αυτογκόλ, αλλά δεν πειράζει. Λάτσιο Ολυμπιακός 1-1. Λεντέσμα. Έντερσον. Ωραία κίνηση. Ο Λεντέσμα. Ο Ράντι και πάλι. Ωραία κίνηση από το Ράντι. Θα βγάλει και τη σέντρα στην περιοχή, μπλοκάρει ο Ρομπέρτο. Στο 84. Μιγγέλ Τόρες. Για τον Φουστέρ. Προσπαθεί να περάσει, φάουλ. Έχουμε φάουλ για τον Ολυμπιακό. Και πάλι ο Μανιάτης. Λεντέσμα. Αντρέ Δίας. Η παλιά για τον Λούλιτς που σηκώνει στην πλάτη της άμυνας. Του σταματάνε οι παίκτες του Ολυμπιακού. Η παλιά για τον Σάμαρη. Ωραία κίνηση τώρα από τον Σάμαρη. Ο Σάμαρης τώρα θέλησε να βρει τον Ιμπαγάσα. Όχι, δεν μπόρεσε να τον βρει. Ήθελε να βρει τον Ιμπαγάσα, αλλά το σταμάτησαν οι παίκτες Λάτσιο. Ωραία κίνηση του Σάμαρη. Έτοιμος για τη σέντρα. Όχι, δεν την έκανε. Δεν την έκανε και ο Μπιζάρη μπλοκάρει. Το μάτς τελειώνει. Λάτσιο Ολυμπιακός 1-1.